Καλησπέρα από το ιατρικό site Joyceland. Σήμερα το θέμα μας είναι εγκυμοσύνη και μαστός ή ακόμη καλύτερα αν θέλετε, πώς και κατά πόσο επηρεάζεται ο μαστός κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Έχουμε μαζί μας την αγαπημένη μας χειρουργό μαστού, μαστολόγο που είναι και διευθύντρια στο τμήμα της κλινικής μαστού στο Ιατρικό Κέντρο Αθηνών. Είναι η κυρία Φιωρίτα Πουλακάκη. Καλησπέρα χαρά. Καλησπέρα, χαίρομαι πάρα πολύ που σας ξαναβλέπω από κοντά. Χαίρομαι και εγώ και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εγώ ευχαριστώ για την αποδοχή της. Ωραίο θέμα διάλεξες να συζητήσουμε σήμερα. Η αλήθεια είναι, όπως με βλέπετε, επειδή είμαστε σε προχωρημένο και εμείς σε στάδιο εγκυμοσύνης, είμαι λίγο πιο ευαισθητοποιημένη αυτές τις ημέρες, οπότε τα θέματά μας έτσι θέλω λίγο να είναι σε ό,τι έχει να κάνει με την εγκυμοσύνη και ειδικά αυτό με το μαστό που επηρεάζει όλες τις γυναίκες. Ακριβώς. Και είναι το μεγάλο τους άγχος πάντα. Βέβαια. Πάμε γιατρέ μου να ξεκινήσουμε. Θέλω αρχικά να ρωτήσω, είναι αναμενόμενος ο πόνος που έχουμε στο στήθος μας κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης? Βέβαια. Ο μαστός μας αλλάζει κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Κατά κάποιον τρόπο οριμάζει, υπερπλάθεται, μεγαλώνει. Είναι κάτι που το διαπιστώνουμε κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα τα φυσιολογικά κύτταρα του μαστού να πιέζονται από τις διατάσεις των γαλακτοφόρων πόρων, που δεν είναι τίποτα άλλο από την προετοιμασία, τη φυσιολογική προετοιμασία του μαστού για να θυλάσει, για να κάνει τη δουλειά του. Έτσι λοιπόν ο μαστός πονάει. Αλλάζει πολύ συχνά μέγεθος. Μια γυναίκα που φορούσε ένα μέγεθος σουτιέν Β, ξαφνικά καταλήγει να φοράει Δ. Ναι. Κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ φυσιολογικό και συνήθως επανέρχεται μετά την ολοκλήρωση του θυλασμού. Τι πρέπει να μας ανησυχήσει κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, δηλαδή τι ακριβώς είναι αυτό που πρέπει μια γυναίκα να πει «Ωχ, τι είναι αυτό τώρα» και να απευθυνθεί σε κάποιον ειδικοστολόγο? Εκείνο που πραγματικά θα πρέπει να την κινητοποιήσει είναι να ψηλαφίσει κάτι διαφορετικό σε ό,τι αφορά κάποιο ογκίδιο. Αν λοιπόν μια γυναίκα που ξέρει το στήθος της και ξέρει το σώμα της και με το δεδομένο ότι έκανε κάποια αυτοεξέταση πριν μείνει έγκυος, διαπιστώσει μια σκληρία, ένα μικρό ζυδιάκι, ένα μικρό γρομπαλάκι όπως το λέμε πολύ συχνά, το οποίο δεν είχε, θα πρέπει να απευθυνθεί στον γιατρό της, να τη συστήσει να κάνει ένα υπερηχογράφημα, γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε άλλες εξετάσεις κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, ώστε να δούμε αν αυτό είναι κάτι αξιόλογο ή είναι απλά οι αλλαγές, οι φυσιολογικές αλλαγές του μαστού κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Είναι δυνατόν να αναπτυχθεί και καρκίνο στο μαστό κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης και αν ναι, πώς γίνεται η διάγνωσή του? Γιατί όπως είπατε, επειδή αλλάζει τελείως το στήθος, για εσάς, τους ειδικούς, είναι εύκολη η διάγνωσή του? Η αλήθεια είναι ότι η διάγνωση κατά την εγκυμοσύνη είναι πολύ δύσκολη, γιατί ακόμα και οι πιο ειδικοί γιατροί μπορεί να μπερδευτούν στην κλινική τους εκτίμηση. Η αλήθεια είναι ότι η διάγνωση γίνεται σε πιο προχωρημένα στάδια κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, γιατί ακριβώς κρύβεται λιγάκι η εικόνα. Όταν λοιπόν μια γυναίκα έρθει σε εμάς και βρίσκεται σε οποιοδήποτε τρίμηνο της εγκυμοσύνης και αν βρίσκεται με κάποιο ογκίδιο, πέρα από την πρώτη μας κλινική εντύπωση για το αν αυτό είναι σκληρό ή αν δεν είναι, ακολουθεί το υπερηχογράφημα, το οποίο συνήθως βάζει τη διάγνωση σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Σίγουρα αυτό το οποίο θα βάλει τη σφραγίδα στη διάγνωση είναι μια παρακέντηση, είτε με λεπτή βελόνα είτε και με λίγο πιο χοντρή βελόνα. Αυτό δεν κυταρολογική καθόλου. Δεν επηρεάζει καθόλου και επιβάλλεται να γίνεται προκειμένου να έχουμε ασφάλεια στη διάγνωσή μας. Γιατί πολλές φορές και το υπερηχογράφημα μπορεί να υπερεκτιμήσει ή να υποεκτιμήσει μια κατάσταση. Μια παρακέντηση όμως και μια κυταρολογική ή ακόμα και ιστολογική ταυτοποίηση θα μας βοηθήσει πάρα πολύ στο να μπει μια σωστή διάγνωση. Στην περίπτωση που όντως μια γυναίκα διαγνωστεί με καρκίνο κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, πρέπει να γίνει διακοπή του τοκετού ή μπορεί να ολοκληρωθεί κανονικά όλη η διαδικασία και μετά να ακολουθήσει οποιαδήποτε θεραπεία του? Κοιτάξτε, ο καρκίνος του μαστού κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης είναι ένα από τα συχνότερα νεοπλάσματα που βρίσκουμε κατά τη διάρκεια της κύησης. Αφορά το 35% των κακοηθιών που διαγνώσκονται κατά τη διάρκεια της κύησης. Δεν είναι σπάνιο. Σίγουρα δεν είναι απαραίτητο να διακοπεί η κύηση. Πάρα πολύ μεγάλο ρόλο παίζει το τρίμηνο της εγκυμοσύνης, το οποίο διανύουμε, ο ένας παράγοντας, και το στάδιο του όγκου. Εάν είναι στο πρώτο τρίμηνο της εγκυμοσύνης μέχρι και περίπου στη μέση χοντρικά του δευτέρου, σίγουρα η καθυστέρηση στην ολοκλήρωση των θεραπείων, γιατί εκείνο το οποίο
πρακτικά θα αργήσει πάρα πολύ είναι η ακτινοβολία. Είναι το μόνο το οποίο είναι ασύμβατο με τη διάρκεια της κύησης. Κατά τα άλλα και η χημειοθεραπεία, από το τέλος του δευτέρου τριμήνου και έπειτα, μπορεί να γίνει και να έχουμε ένα πολύ γερό μωρό και μία μητέρα εξασφαλισμένη. Δεν είναι απαραίτητο. Η χειρουργική θεραπεία μπορεί να γίνει σε οποιοδήποτε στάδιο της νόσου, από το πρώτο ως το τελευταίο. Αν όμως σκεφτείτε ότι μια συντηρητική επέμβαση, δηλαδή μια επέμβαση διατήρησης του μαστού, που θα χρειάζεται και ακτινοθεραπεία, γίνει κατά το πρώτο τρίμηνο, σκεφτείτε ότι η ακτινοβολία θα πρέπει να καθυστερήσει έως και 6 μήνες, κάτι το οποίο είναι ασύμβατο. Ή θα πρέπει λοιπόν να γίνει μια πιο ολοκληρωμένη, πιο μεγάλη επέμβαση, κάποια μαστεκτομή, ώστε να μην χρειαστούμε ακτινοθεραπεία, ή θα πρέπει να σκεφτεί η μητέρα τη διακοπή της κύησης. Αναφέρετε κάποιες θεραπείες, όπως είναι η χημειοθεραπεία, ορμονοθεραπεία, ίσως ακτινοβολίες. Βέβαια, γιατί ο καρκίνος του μαστού δεν είναι μόνο η χειρουργική επέμβαση, είναι και οι συμπληρωματικές θεραπείες. Και βέβαια, πάντα παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο ο τύπος του όγκου, ο βιολογικός τύπος, ο μοριακός τύπος, όπως λέμε, του όγκου, και πάντα παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο και το στάδιο. Είναι τελείως διαφορετικό να μιλάμε για έναν πολύ μικρό καρκίνο και τελείως διαφορετικό να μιλάμε για έναν καρκίνο που έχει διηθημένους λεμφαδένες, που θα χρειαστεί οπωσδήποτε χημειοθεραπεία. Και μην ξεχνάτε ότι και οι γυναίκες οι οποίες κυοφορούν είναι νέες στην πλειοψηφία τους, είναι κάτω των 45 στην πλειοψηφία τους. Βέβαια. Ήθελα να ρωτήσω για τις θεραπείες αυτές που μας αναφέρατε, τι γίνεται και με το θυλασμό, επιτρέπεται ή όχι όταν πλέον περνάμε σε ένα στάδιο? Ο θυλασμός δεν επιτρέπεται, γιατί πραγματικά πολλά από τα φάρμακα αυτά περνάνε το φραγμό του μητρικού γάλακτος και μπορεί το έμβριο να... Καταρχήν, η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε και ασφαλή δεδομένα, γιατί οι μελέτες είναι πάρα πολύ μικρές και δεν έχουμε ασφαλή δεδομένα για να πούμε αν ένα φάρμακο πειράζει, τι πειράζει. Εκείνο όμως πάντως που συστήνουμε είναι, εφόσον πρόκειται να γίνει θυλασμός και πρέπει να πάρει μια γυναίκα θεραπεία, να θυσιάσουμε το θυλασμό προκειμένου να ολοκληρώσει τη θεραπεία της. Μάλιστα. Ούτε η ακτινοθεραπεία είναι καλός σύμβουλος για το θυλασμό, γιατί σκεφτείτε ότι το στήθος κοκκινίζει, είναι πιο εύκολο για φλεγμονές, το δέρμα, το μαστός ο οποίος θυλάζει είναι και αυτός πιο επιρρεπής σε φλεγμονές, οπότε ο συνδυασμός αυτών των δύο πραγμάτων δεν είναι καλός. Ναι, είναι απόλυτα κατανοητό αυτό που μας λέτε. Ήθελα να ρωτήσω, είναι σύνηθες ένα ογκίδιο μαστού που ήδη έχουμε και το έχουμε ίσως υπό παρακολούθηση, αυτό να μεγαλώνει κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης ή ακόμη και να βγαίνουν κάποια καινούργια? Ναι, αυτό το βλέπουμε. Στην πραγματικότητα δεν είναι κάτι ανησυχητικό, εκτός και αν πρόκειται για κάποιο καινούριο ογκίδιο, το οποίο μπορεί να είναι και ύποπτο. Παλιά είναι αδενόματα που μπορεί να έχουμε ή κάποιες κίστες, μπορεί να μεγαλώσουν κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, αν εξαρτώνται από κάποια ιστρογόνα. Δεν είναι ιδιαίτερα σύνηθες αυτό, ούτε είναι ανησυχητικό ιδιαίτερα. Αρκεί αυτά τα ογκίδια να είναι πιστοποιημένα ότι είναι ταυτοποιημένα, μάλλον είναι η σωστή λέξη, και όχι πιστοποιημένα, ταυτοποιημένα ότι είναι καλοήθη ογκίδια, είναι οαδενόματα ή κίστης, και βέβαια να παρακολουθούνται τυπικά και τακτικά με περιφογράφημα. Έχω ακούσει, δεν ξέρω καθόλου τι είναι, θα σας το ρωτήσω. Διάβασα μια σπάνια εκδήλωση αύξησης μεγέθους των μαστών που λέγεται γιγαντομαστία. Θέλετε λίγο να μας εξηγήσετε τι ακριβώς είναι αυτό και αν θεραπεύεται, ή πείτε μας 2-3 λόγια. Αυτό δεν νομίζω ότι είναι πάθηση, αυτό είναι μάλλον μια κατάσταση. Είναι μια κατάσταση στην οποία βρίσκονται κάποιες γυναίκες, αρκετά συχνά στην Ελλάδα και στη Μεσόγειο, όπου έχουν πάρα πολύ μεγάλο μαστό. Τεράστιο μαστό, δυσανάλογα με το σώμα τους. Και δεν μιλάω μόνο για κάποιες γυναίκες οι οποίες μπορεί να είναι παχύσαρκες και να έχουν αύξηση του λιπόδους ιστού, κάποιες γυναίκες που μπορεί να είναι πολύ αδύνατες, αλλά να έχουν ένα τεράστιο μαστό. Αυτό εγώ δεν θα το συσχέτιζα με την εγκυμοσύνη, γιατί σε κάθε εγκυμοσύνη, κάθε γυναίκα με οποιοδήποτε σωματότυπο δικαιούται να παρατηρήσει μια αύξηση του μεγέθους των μαστών της, χωρίς να θεωρείται και να χαρακτηρίζεται γιγαντομαστία. Δεν είναι πάθηση, είναι ο χαρακτηρισμός του σωματότυπου της κάθε γυναίκας. Βέβαια, το μόνο ουσιαστικό πρόβλημα που δημιουργεί, πέρα από τη δυσκολία τη δικιά μας να τον ελέγξουμε και να τον απεικονίσουμε και να τον ψηλαφίσουμε, η πραγματική δυσκολία είναι ορθοπαιδική, γιατί οι γυναίκες αυτές έχουν επιβάρυνση στη σπονδυλική του στήλη, λόγω του αυξημένου βάρους στο θώρακα, δυσκολεύονται να αθληθούν και πολύ συχνά μπορεί να κάνουν και κάποιες κύλες στη θωρακική μοίρα της σπονδυλικής του στήλης και να χρειάζονται βοήθεια και από ορθοπαιδικό, και πολλές φορές η σύσταση για μείωση έρχεται από ορθοπαιδικό.
δεν το ξέραμε καθόλου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πληροφορία. Να σας ρωτήσω κάτι που πραγματικά νομίζω ότι εγώ το έχω ακούσει πάρα πολλές φορές να το λένε, ότι οι γυναίκες που θυλάζουν έχουν ίσως ένα μικρότερο ποσοστό πιθανότητας στο να νοσήσουν από καρκίνο του μαστού στο μέλλον. Ισχύει? Ναι. Πάντα ρωτάμε, μέρος του ιστορικού μας είναι αν θυλάσατε και πόσο. Βέβαια δεν χρειάζονται υπερβολές, μια γυναίκα να θυλάζει 2-3 χρόνια για να θεωρήσουμε ότι εξασφαλίζεται, δεν υπάρχει λόγος. Πάνω από τις 40 μέρες, δηλαδή πάνω από 2 μήνες, είναι ένας επαρκής χρόνος για μια γυναίκα να πάρει το μέγιστο όφελος σε ό,τι αφορά την προστασία της από καρκίνο του μαστού στο μέλλον. Πολύ σημαντική και αυτή η πληροφορία και θέλω επίσης να σας ρωτήσω, οι περίοδοι της εγκυμοσύνης και της γαλουχίας είναι πάρα πολύ κρίσιμες, μας είπατε για το στήθος, γίνονται πάρα πολλές αλλαγές και στην ψυχολογία βέβαια. Κάνει τη δουλειά του, κάνει αυτό για το οποίο υπάρχει πρακτικά, αν το σκεφτείτε. Υπάρχουν προληπτικές εξετάσεις που μπορεί να κάνει μια γυναίκα πριν ξεκινήσει τη διαδικασία του να μείνει έγκυος για να είναι και εκείνη ήσυχη κάπως στο κεφάλι της, ότι εντάξει, το έχω ελέγξει και αυτό, όλα καλά, προχωράμε. Ή όχι, δεν έχετε κάτι προληπτικά? Δεν υπάρχει κάτι συγκεκριμένο. Κάθε γυναίκα, ανάλογα με το προσωπικό της ιστορικό, ανάλογα με το κληρονομικό της ιστορικό, την ηλικία της και βέβαια τη σύσταση του γιατρού της, θα πρέπει να κάνει τις τυπικές εξετάσεις που πρέπει να κάνει κάθε γυναίκα αναπαραγωγικής ηλικίας. Από εκεί και έπειτα, αν σε αυτό το μεσοδιάστημα προκύψει μια εγκυμοσύνη, σίγουρα ο γιατρός της έχει στο μυαλό του και έχει καταγεγραμμένο από τι ακριβώς παρακολουθεί. Αν μια γυναίκα έχει κάποια ογκίδια, τα οποία έχει πει θα τα ξαναδώ σε λίγους μήνες και πριν φτάσουν αυτοί οι λίγοι μήνες να έρθουν, υπάρξει μια εγκυμοσύνη, η σύσταση δική μας θα ήταν κάνε αυτές τις εξετάσεις τώρα, πριν προχωρήσει η εγκυμοσύνη. Αν όμως υπάρχει με ένα ιστορικό το οποίο είναι εντελώς ελεύθερο και μια γυναίκα που δεν έχει καμία παθολογία στο μαστό της και τίποτα να παρακολουθήσει, δεν χρειάζεται να μπει στη διαδικασία να κάνει στην έναρξη της εγκυμοσύνης κάτι, μπορεί να το κάνει όταν ήταν προγραμματισμένο. Η μαστογραφία βέβαια είναι κάτι το οποίο φυσικά θα γίνει αφού ολοκληρωθεί ο θυλασμός και η οικίηση. Αυτό θα σας ρώταγα, με προλάβατε, είναι αυτό ότι αν είναι να κάνω τώρα τη μαστογραφία μου, αλλά έχω μείνει έγκυος ή τώρα θυλάζω, μετά από πόσο διάστημα πρέπει? 2-3 μήνες μετά την ολοκλήρωση του θυλασμού. Εκείνο που αξίζει να σημειώσουμε είναι ότι οι γυναίκες οι οποίες πρόκειται να υποβληθούν σε υποβοηθούμενη αναπαραγωγή και είναι βέβαια σε ηλικία που θα κάνουν μαστογραφία, να κάνουν τη μαστογραφία τους πριν ξεκινήσουν αυτές οι προσπάθειες για να είναι εξασφαλισμένες.